Απόσπασμα από το βιβλίο «Βίος και λόγοι» Αγίου Πορφυρίου Καυσοκαλυβίτου. Ήμουν ένα γρήμι του δάσους. Δεν μπορώ να σας φέρω παραδείγματα τι είναι πραγματική υπακοή. Δεν είναι τώρα να μιλάμε περί υπακοής κάποια στιγμή και να σου πω «πήγαινε, κάνε μια τούμπα» και εσύ απλά να υπακούσεις. Δεν είναι αυτό υπακοή. Πρέπει να είσαι ξένιαστος, δηλαδή να μην σκέφτεσαι καθόλου το θέμα περί υπακοής και ξαφνικά να σου ζητήσουν κάτι και να είσαι έτοιμος να το κάνεις με μεγάλη χαρά. Να είσαι πάνω στη δουλειά, να μην είσαι σε γρήγορη και ετοιμότητα και τότε να σε ταπεινώσουν. Με τη στάση σου τότε θα δείξεις αν κάνεις υπακοή ή όχι. Τηρούσα κατά γράμμα τις εντολές των γερόντων μου. Μου λέγανε «Δεν θα μιλάεις, δεν θα λέεις τι κάνουμε και τι τάξη έχουμε στο κελί. Αν συναντήσεις στον δρόμο κανέναν καλόγυρο και σου πει ευλόγησον, θα απαντήσεις ευλογείτε, με ευλάβεια και αγάπη Χριστού. Μάλιστα, αν είναι γέροντας, να του φιλήσεις και το χέρι. Αν σε ρωτήσει τι κάνουν οι γέροντές σου, να πεις καλά, διευχών εσάς και να προχωρήσεις αμέσως. Όχι άλλη κουβέντα. Και αν έρχεται από πίσω και σε πλησιάσει και σε ρωτήσει κάτι, μη σταθείς και μην αποκριθείς, γιατί όλοι οι καλόγοι δεν είναι καλοί και χρειάζεται προσοχή. Ό,τι θα σε ρωτούν θα λέεις «Δεν ξέρω, ρωτήστε τον γέροντα, δεν ξέρω», να λέεις «ευλόγησον» και να φεύγεις. Μη σου πούν «Το εργοχειρό σας, η ξυλογλυπτική, δεν είναι τόσο καλό, έλα να μάθεις αγιογραφία, μουσική κτλ». Μην ακούεις τίποτα, τράβα το δρόμο σου. Και μου συνέβη μια φορά να με στείλουν στον Άγιο Νύφωνα και στο δρόμο λοιπόν απάντησα 3 κοσμικούς. Έτσι τους λένε στον Άγιο Όρος, αυτούς που δεν είναι μοναχοί, και κατά τη συνήθειά μου όταν τους πλησίασα τους είπα «ευλογείτε» και πέρασα. Όταν ήμουν έτσι άγριος άνθρωπος, είπε ένας από την παρέα «Το καημένο το παιδί δεν φαίνεται να είναι και τόσο καλά». Εγώ είχα προσπεράσει, αλλά είχα πολύ δυνατή ακοή. Ακούγοντας αυτά, χάρηκα για αυτή την ταπείνωση. Εμηδίασα μέσα μου. Έχει δίκιο, είπα. Μεγάλο δίκιο έχει. Αλλά πού να ήξερε την τρέλα μου. Δεν έβγαινα συχνά έξω, ούτε σε πανηγύρια με πηγαίνανε οι γέροντές μου. Δηλαδή, όταν γιόρταζε κάποιος Άγιος, εκείνοι πηγαίνανε και εμένα με αφήνανε στο σπίτι. Στο Άγιον Όρος οι γέροντες ανάβανε φωτιά στο κελί. Εγώ δεν ήθελα να είμαι κοντά. Στη φωτιά δεν ζήγωνα καθόλου. Οι γέροι καθόντουσαν κοντά στη φωτιά. Εγώ καθόμουν πιο πέρα. Φοβόμουν τη φωτιά να μην με χαλάσει και το έλεγα στους γέροντές μου και με αφήνανε οι καημένοι. Είναι και θέμα συνήθειας. Αν συνηθίσεις μια φορά να κάθεσαι κοντά στη φωτιά, δεν μπορείς μετά να σκληραγωγηθείς. Όταν καμιά φορά με έπιανε συνάχη, έπινα ένα τσάι ζεστό, έκανα 500-600 μετάνοιες, ίδρωνα, άλλαζα. Μετά έπεφτα στο στρώμα και γινόμουν καλά. Εγώ ήμουν πράγματι ένας άγριος άνθρωπος. Ήμουν ένα γρήμι του δάσους, σας λέω ειλικρινά. Έτρεχα μέσα στα χιόνια, μέσα στα βράχια ξυπόλυτος. Να βλέπεις πως κοκκινίζανε εδώ οι φτέρες μου, τα πόδια μου, κοκκινίζεται μέσα στα χιόνια. Οι γέροντές μου δεν μου επέβαλαν να είμαι ξυπόλυτος, ούτε εκείνοι ήταν ξυπόλυτοι. Εγώ μόνος μου το ήθελα. Αλλά ούτε μου λέγανε να μην βγάζω τα παπούτσα. Στην εκκλησία όμως και στο Κυριακό φορούσα και τις κάντσες και τα παπούτσα, όχι τα τσαρούχια. Θυμάμαι κάτι πολύ ωραίο. Ήταν άνοιξη και με είχε στείλει ο γέροντας να πάω στην κερασιά. Καθώς έτρεχα, έβγαλα τα τσαρούχια μου γιατί ήθελα τα πόδια μου να κάνουν τσαρούχια. Πάτους, μέσα στο χιόνι και στην παγωνιά. Επειδή οι γέροντές μου με βλέπανε έτσι, με χαιρόντουσαν και εκείνοι. Μπορεί να με ταπεινώνανε, να με μαλώνανε, ακόμα και όταν έκανε καλό, μου λέγανε ότι έκανα κακό. Όχι βέβαια πάντοτε, αλλά θέλανε να με βρούνε, δηλαδή να με πιάσουνε εκεί που δεν το καταλάβαινα. Οι γέροντές μου ήταν αγιότατοι. Με εκπαιδεύανε με πολλούς τρόπους και μάλιστα αυστηρούς.
Ποτέ δεν μου είπαν «μπράβο», ούτε «ωραία τα έκανες». Ποτέ δεν με επένεσαν. Πάντα με συμβουλεύανε πώς να αγαπήσω τον Θεό και πώς να ταπεινώνομαι. Να επικαλούμε τον Θεό να με ενισχύει στην ψυχή μου και να τον αγαπάω πολύ. Αυτό έμαθα. Το μπράβο δεν το ήξερα, ούτε ποτέ το ζήτησα. Ούτε στο σπίτι μου με είχαν μάθει να μου λένε «μπράβο, τι ωραία το έχεις κάνει». Η μάνα μου με μεγάλωνε, ο πατέρας μου έλειπε, ήταν στην Αμερική, εργαζόταν χρόνια στη διόρυγα του Παναμά. Αυτό με ωφέλισε πολύ. Αυτός που μαθαίνει στην ταπείνωση ελκύει τη χάρη του Θεού. Άμα δεν με μαλώνανε οι γέροντες, στεναχωριόμουν και έλεγα μέσα μου «να πάρει η ευχή, δεν ήβρα γέροντες καλούς». Ήθελα να με παιδεύουνε, να με μαλώνουνε, να μου φέρονται σκληρά. Τώρα καταλαβαίνω πόσο αυστηροί ήταν. Τότε δεν το καταλάβαινα, επειδή τους αγαπούσα. Ποτέ δεν θα ήθελα να τους αποχωριστώ. Απόσπασμα από το βιβλίο «Βίος και λόγοι» Αγίου Πορφυρίου του Καυσογαλιβίτου.